Κάποτε περπατούσαν πολλές μέρες συνεχώς μέσα στην έρημο ο Αβάς Δανιήλ και ο υποτακτικός του. Κουρασμένος από τη μεγάλη οδηπορία, ο νέος είπε με κάποια δυσφορία: «Πότε θα μείνουμε κι εμείς στη φτωχή μας καλύβη?» Απήντησε ο γέροντας: «Ποιος μας εμποδίζει, παιδί μου, να βλέπουμε και εδώ που βρισκόμαστε το Θεό, και στην καλύβα μας και έξω από αυτήν εκείνος μας περιβάλλει?» Αυτά αποκρίθηκε ο γέροντας, από το νου του οποίου δεν έφευγε ποτέ η θύμιση του Θεού και πάντα ήταν μέσα στη χάρη του Θεού. Άνθρωποι χαριτωμένοι, ποιοι είναι αυτοί άραγε? Ακούσαμε πριν από λίγο τις προτάσεις των ακροατών μας. Είναι μόνο μοναχοί, ιερείς, ασκητές? Άνθρωποι χαριτωμένοι. Εμείς γιατί είμαστε προορισμένοι? Τι πήραμε στο βαπτισμά μας? Τη χάρη του Θεού δεν πήραμε? Με αυτήν δεν θα ζήσουμε? Αυτή τη χάρη του Θεού δεν θα την κάνουμε τη δυναμική μας κίνηση? Και αυτή τη χάρη του Θεού δεν θα την αφήσουμε σ' όλο το είναι μας, στην καρδιά, στο νου, τις αισθήσεις, να περάσει και να γίνει κτήμα μας και να φωτίσει όλο τον εαυτό μας? Χαριτωμένοι άνθρωποι. Για ποιους μιλούσαμε? Για τις καθημερινές δυνατότητες όλων μας. Απλώς προβάλαμε μερικά πρότυπα χαριτωμένων ανθρώπων για να θυμηθούμε αυτό που μπορούμε να γίνουμε. Αλήθεια, ποιος μας εμποδίζει να γίνουμε? Ποιος μας εμποδίζει να βλέπουμε από όπου και να βρισκόμαστε το Θεό και να είμαστε κοντά Του? Χαριτωμένοι άνθρωποι παντού, στους δρόμους της πόλης, στα μονοπάτια, στα χωριά, στα βουνά και σίγουρα στα σκηταριά και στα κοινόβια της Ορθοδοξίας μας. Χαριτωμένοι άνθρωποι, αυτούς που καλλιεργεί η Ορθόδοξη Εκκλησία. Σήμερα γιορτάσαμε τη μνήμη του μεγάλου ιεράρχου της Εκκλησίας μας, Γρηγορίου του Παλαμά, Αρχιεπισκόπου Θεσσαλονίκης, που μίλησε πολύ για τη μέθεξη του Θείου Φωτός, για το άκτιστο φως. Δυνατότητα όλων μας, δυνατότητα καθημερινή μας. Χαριτωμένοι άνθρωποι. Και πρέπει να γίνουμε οπωσδήποτε, για να χαριτωθεί ο κόσμος μας, για να μπει η χάρη του Θεού μέσα από τη δική μας παρουσία. Αλήθεια, πώς θα αλλάξουν τα πράγματα της γης? Πώς θα αλλάξει η γειτονιά μου, οι έρδες της περιοχής μου, τα χώματα, η γης ολόκληρη? Οι χαριτωμένοι άνθρωποι που είναι πάνω από τη γη ή μπαίνουν και μέσα στη γη. Οι χαριτωμένοι άνθρωποι που ζουν και πεθαίνουν, αγιάζουν τα πάνω και τα κάτω της γης. Αυτοί είμαστε οι χαριτωμένοι άνθρωποι εμείς, γιατί ζούμε κοντά στη χάρη του Θεού. Για αυτούς μιλούσαμε, για αυτή την δική μας καθημερινότητα, και με αυτό θέλαμε να προκαλέσουμε την αγάπη σας, μιας και βρισκόμαστε στο μέσο της Σαρακοστής, να αρχίσουμε έστω τώρα την προσπάθεια για να γίνουμε άνθρωποι χαριτωμένοι. Και μην ξεχνάτε, κανείς δεν μας εμποδίζει να το κάνουμε όπου και να βρισκόμαστε.